Τα Sport Hatchback, αυτά που ξέραμε ως GTI, έχουν από καιρό ξεφύγει σε υποδύναμη και επιδόσεις. Είναι σε επίπεδα supercar. Το πιο γρήγορο από αυτά κάνει 0% κάτω από 4 δευτερόλεπτα. Βέβαια, επειδή είμαστε το drive, εκτός από τους αριθμούς, από τις απόλυτες επιδόσεις, ψάχνουμε και την αίσθηση. Γι' αυτό έχουμε έρθει στην πίστα των Σερών για να βρούμε ποιο είναι το πιο γρήγορο αλλά και το πιο διασκεδαστικό στην οδήγηση. Ξεκινάμε την αναζήτηση του ιδανικού GTI από το Leon Cupra. Είναι ο χαρακτήρας του που προσφέρεται για κάτι τέτοιο. Είναι φιλικό, ομοιογενές, πολύ δυνατό, αλλά ταυτόχρονα και αρκετά εύκολο. Δυνατά φρένα και είναι ωραίο να έχεις το χειροκίνητο σασμάν. Ξέρεις σίγουρα ότι θα πάρει την ταχύτητα εκεί που τη θες, την ώρα που θες. Όλα τα λεφτά είναι το μοτέρ, είναι ελαστικό από τις μεσαίες, τραβάει δυνατά ψηλά. Βέβαια, για να ταιριάξει με την κλιμάκωση και τη χάραξη της πίστας, θα έπρεπε να ανεβάζει 200 στροφές ακόμα ή να είναι λίγο πιο μακριά η τρίτη. Το μπροστινό είναι ακριβές, αλλά ενώ νομίζεις ότι αντέχει περισσότερη φορά, περισσότερη πίεση στην είσοδο, τελικά βγάζει μούτρα λίγο νωρίτερα από ό,τι φαντάζεσαι. Η ουρά είναι αρκετά ζωντανή, βοηθάει το τιμόνι στα γρήγορα κομμάτια. Το Golf είναι λιγότερο σκληροπυρηνικό από το Cupra, αν και έχει το ίδιο hardware, δηλαδή πατάς στην ίδια πλατφόρμα, έχει το ίδιο ηλεκτρονικά ελεγχόμενο μπλοκέ διαφορικό μπροστά, απλώς όλες οι ρυθμίσεις είναι λίγο πιο ήπιες. Αντέχει λιγότερη πίεση στην είσοδο. Απ' την άλλη η δύναμη αυτή είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμη από το ηλεκτρονικά ελεγχόμενο μπλοκέ και είναι πιο εύκολο να τη βάλεις στο δρόμο στην έξοδο. Στην αργή φουρκέτα στην K5 το μοτέρ ξυπνάει από χαμηλά. Είναι λίγο αναποφάσιστο το σασμάν μεταξύ 10 και 11 και παίρνει και κάποιες πρωτοβουλίες, ανεβάζει μόνο του. Θα πατήσει το κουμπί του kick down. Δεν είναι ποτέ πραγματικά manual. Το trail braking δεν είναι το δυνατό του σημείο. Δυσκολεύεται να κάνει δύο πράγματα μαζί. Είναι ακριβώς αυτό που περιμένεις. Είναι ένα εύκολο αυτοκίνητο, αλλά δεν σε τρελαίνει. Δεν σε τρελαίνει στην πίστα. Είναι μάλλον το καλύτερο για να κυκλοφορείς κάθε μέρα, από την άποψη ότι συνδυάζει ιδανικά την άνεση και τις επιδόσεις. Αλλά στην πίστα θα ήθελες να είναι λίγο πιο σκληρό, λίγο πιο δυνατό, λίγο πιο ακριβές. Είναι τελείως διαφορετικό και από τον Golf και από το Leon. Με πολύ λιγότερο τιμόνι είναι πιο πρόθυμο να κλείσει μέσα στη στροφή. Καταλαβαίνεις αμέσως τη διαφορετική προσέγγιση της Peugeot στον όρο Sport Hatchback, στον όρο GTI. Τα φρένα είναι θεϊκά, έχουν και δύναμη, έχουν και πολύ ωραίο πεντάλ. Αυτό εδώ ακούει στο trail braking, μπορεί να κάνει δύο πράγματα μαζί σίγουρα. Ο Levias είναι ακριβής, εντάξει έχει λίγο μεγάλες διαδρομές, αλλά είναι ακριβής. Δουλεύει φανταστικά το μπλοκέ. Το μοτέρ παρότι μικρό και προφανώς έχει μεγάλη τουρμπίνα για να βγάζει τόση δύναμη, έχει καλή απόκριση. Και στο πάτα, κυρίως στο άσε. Θέλει λίγο πιο ήρεμα. Είναι επιθετικό και σε παρασύρει εύκολα σε υπερβολή. Βάζει οπωσδήποτε υποψηφιότητα για το πιο fun to drive. Δεν έχουν ακόμα ζεσταθεί τα λάστιχα, αλλά η πρώτη εντύπωση είναι πως είναι πολύ διαφορετικό από το προηγούμενο RS3. Θετικό μήνυμα σίγουρα. Απίστευτα γρήγορο. Δεν έχει σχέση η εμπειρία με το Peugeot. Το Peugeot το πολεμάς. Αυτό εδώ ουσιαστικά σου λέει, αποφασίζει μόνο του τι θα κάνει. Έχει φοβερή δύναμη,
πρέπει να μην το βιάσεις, να το αφήσεις να τη βάλει κάτω, να εκτοξευθεί ευθεία. Τα φρένα είναι δυνατά, το σασμάν δεν πολύ συγχρονίζεται με αυτό που σκέφτεσαι, δεν κατεβάζει ακριβώς εκεί που το θέσει, τουλάχιστον δεν νιώθεις το κατέβασμα. Πρέπει να πάρεις τα μάτια σου και να κοιτάς την οθόνη. Πράγμα που σε αποσυντονίζει. Αλλά είναι πάρα πολύ γρήγορο. Το αλουμίνιο μπλοκ έχει αφαιρέσει 20 κιλά περίπου από τη μούρη. Είναι σίγουρα λιγότερο υποστροφικό από το παλιό. Είναι αναμφίβολα γρήγορο. Είναι πολύ καλύτερο από το προηγούμενο, αλλά δεν είναι το πιο σπορ. Περισσότερη αίσθηση στο τιμόνι από το Audi. Το σασμάν παίρνει το κατέβασμα εκεί που του ζητάς και το ακούς κιόλας, οπότε είσαι πιο καλά συγχρονισμένος, ξέρεις τι σου γίνεται. Θα περίμενα τον μπροστινό να τραβάει λίγο πιο πολύ μέσα λόγω και του μπλοκέ. Στις διπλές, ενώ προσπαθείς να πάρεις φόρα, να μείνεις στον γκάζι, ανοίγει λίγο την τροχιά του τον μπροστινό, δεν σε βοηθάει πάρα πολύ. Με μία πάνω και φόρα σπρώχνει τα μούτρα. Με μία κάτω, φυλαγμένη είσοδο και γκάζι, φαίνεται να είναι πιο γρήγορη. Έξι είναι σωστή αλλαγή. Κλασική ιαπωνέζικη χαρτκορίλα. Πολύ στροφομοτέρ, φασαριόζικο, λευγές joystick, φορτωμένο εσωτερικό. Έχει καλύτερη ανάρτηση και από το Peugeot. Είναι πιο σφιχτό, δεν αναπηδά, το Peugeot κάνει κάτι αναπηδήσεις. Αυτό είναι πιο ομαλό. Και είναι απίστευτα ακριβές. Είναι μυστέρι. Και έχει και δύναμη, επιτέλους έχει δύναμη, γιατί το προηγούμενο Type R με το 2 λίτρο turbo δεν ήταν πολύ πιστικό για 300 άλογα. Αυτό εδώ είναι και με το παραπάνω. Που είναι απόλαυση. Απόλαυση. Κρατάει φόρα μέσα στη στροφή, στις γρήγορες, βάζει τη δύναμη κάτω στις αργές. Είναι πούπουλος στις αλλαγές κατεύθυνσης, είναι απίστευτο. Αντέχει πίεση στον μπροστινό. Τρομερό αυτοκίνητο. Ό,τι χρόνο και να κάνει είναι τρομερό αυτοκίνητο. Κάνει ό,τι ακριβώς του ζητάς, ό,τι ακριβώς φαντάζεσαι. Βγάζει πάρα πολύ πρόσφυση. Είναι ρυθμίσιμο μέσα στη στροφή. Καταλαβαίνεις τα πάντα από το τιμόνι. Πάει ακριβώς εκεί που του ζητάς. Είναι πραγματικά ο ορισμός του Sport Hatchback. Λοιπόν, μέχρι σήμερα, μέχρι να κάνουμε αυτή τη δοκιμή, το Ford Focus RS είχε σίγουρα τον τίτλο του πιο fun to drive hatchback. Ακριβώς λόγω αυτού του χαρακτηριστικού της τετρακίνησης. Μπαίνεις στον γκάζι, δίνει πολύ πίσω και η ουρά σε βοηθάει να στρίψεις. Έχει ροπή, έχει πολύ καλή απόκριση στον γκάζι, αλλά όλα τα λεφτά είναι το μπροστινό και η λειτουργία της τετρακίνησης. Είναι σκληρό, δεν γέρνει, χοροπηδάει λίγο πίσω. Επειδή βγάζει πολύ grip, κάνει μια ταλάντωση ουρά, αλλά δεν σε ενοχλεί ποτέ ούτε σε αγχώνει. Αυτό ακριβώς κάνει η τετρακίνηση. Η τετρακίνηση της Ford. Είναι μαγεία στα γρήγορα κομμάτια.
Δεν έχει τη δύναμη του RS3. 1.32.4 είναι ο πρώτος γύρος, για να δούμε. Είναι απίστευτο πώς βάζει τη μούρη του μέσα και σε ξεαγχώνει από την υποστροφή. Τώρα το υπόλοιπο γλίστριμα, εντάξει, okay. Πρώτα απ' όλα είναι απόλαυση. Δεύτερον, σε βοηθάει να το διορθώσεις. Γυρνάει γλυκά, δεν σε τρομάζει. Οδηγεί του ουσιαστικά με το τιμόνι ευθεία, χρησιμοποιώντας το βάρος και τη θεϊκή τετρακίνηση. Είναι ένα άλλο είδος οδήγησης, τρομερά απολαυστική όμως. Το Focus RS συνδυάζει ιδανικά την αποτελεσματικότητα στο χρονόμετρο με το οδηγικό ξεσάλωμα. Το Type R είναι άλλης φιλοσοφίας, περισσότερο προσιλωμένο στο στόχο, ίσως πιο ακραίο συνολικά. Οδηγούνται διαφορετικά, όπως διαφορετικά οδηγείται ένα Fiesta WRC σε σχέση με ένα μονοθέσιο Φόρμουλα 1. Πρόκειται για ντέρμπι αναμφίβολα. Παίξαμε την παράταση και τώρα είμαστε στα πέναλτι, κάνοντας έναν ακόμη γύρο για να καταλήξουμε και μετά άλλον έναν και άλλον έναν, μας πήρε τελικά η νύχτα. Το δίλημμα παραμένει αναπάντητο.